Καλησπέρα σε όλους, Στράτος εδώ για ακόμα μια φορά, δίπλα μου έχω τον Βάιο για ακόμα μια φορά και σήμερα έχω σκεφτεί να κάνω ένα βιντεάκι με photos of Έλληνες YouTubers. Φυσικά δεν είναι δικιά μου ιδέα, είναι ιδέα του Αλεκούν που το έχει φέρει πρώτο στην Ελλάδα. Πήρε την άδειά του, θα είναι κάπου εδώ πέρα να τη δείτε και εσείς να μην λέτε ότι αντιγράφω. Οπότε πάμε κατευθείαν στο βίντεο να περάσουμε. Ξέρετε τι είναι το photos of YouTubers, θα κάνουμε τρολιές και διάφορα άλλα. Ο πρώτος YouTuber που έχω σκεφτεί θα είναι... Το πρώτο θύμα μας μάλλον θα είναι ο Άξελ. Το Βάιο θα τον έχω δίπλα μου για να μας λέει τις γνώμες του, πώς του φαίνεται πριν το δείτε εσείς. Ναι, εγώ απλώς φαντάζομαι ότι είμαστε στο GNTM, μόνο που τα μοντέλα μας δεν τα βλέπουμε κανονικά, τα βλέπουμε στο Instagram. Εγώ θα είμαι, όχι λένε από Παπαγεωργίου, πείτε κανέναν βάρτη, πώς λένε τους άνδρες. Δεν ξέρω, δεν βλέπω. Τέλος πάντων, αυτό, κριτής ο Βάιος. Θα είναι κριτής. Όχι, συμπατριώτης είμαι, ο Άξελ, ναι. Κύπριος είναι ο Βάιος. Και είναι αυτή εδώ πέρα με την μπανάνα. Και μπορείτε να καταλάβετε από την αρχή τι θα κάνω. Τι θα κάνω. Αρχικά πάμε να κατεβάσουμε την φωτογραφία του Axel. Εδώ πέρα κατεβάζεις download gram, δεν είναι χορηγούμενο, κατεβάζεις εικόνες από το Instagram. Download, πατάς εδώ πέρα και μετά download image και σου εμφανίζει εδώ πέρα την εικόνα. Αποθήκευση και την έχεις κατεβασμένη στο PC σου. Και θα ψάξουμε λίγο τα άλλα πραγματάκια που θα χρειαστούμε. Θέλω κάτι καλό. Θα δεις, θα είναι καλό. Πάρα πολύ καλό να ξέρετε. Μείνετε μέχρι το τέλος να δείτε τι θα κάνουμε και ποιους υπόλοιπους YouTuber θα κάνουμε. Κατάδικος ο Άξελ. Μου γυάλισε αυτή η φωτογραφία εκεί. Οπότε, πάμε στο Photoshop και ανοίγουμε τη φωτογραφία του Άξελ. Πάρε το χεράκι τώρα εδώ πέρα να κάνουμε τα μαγικά μας, τα κόλπα. Και βλέπω την μπανάνα εκεί και κάτι έχω σκεφτεί καλό. Θα δείτε μέχρι το τέλος. Μείνετε μέχρι το τέλος να δείτε τι θα κάνουμε στον Άξελ. Θα βγάλουμε αυτό που μας εμποδίζει και είμαστε έτοιμοι. Το κόψαμε το background και είναι ο Άξελ. Πάμε εδώ να κάνουμε και ένα. Να κάνουμε λίγο πιο καλά τα περιγράμματα. Θα δείτε, περιμένετε. Και με αυτόν τον τρόπο το κάνουμε λίγο πιο ολίγο. Ο Άξελ είχε μια μπανάνα και καλά το σημάδευε κάποιος. Οπότε. Κάποια. Πάμε εδώ πέρα. Hand with gun. PNG. Πιστεύω αυτή εδώ πέρα είναι καλή. Έτοιμη η φωτογραφία μας με το πιστολάκι. Και θα τη μικρύνουμε λίγο γιατί είναι πολύ ψεύτικο έτσι. Θα τη βάλουμε κάπως εδώ. Πάμε τον Άξελ λίγο πιο εκεί, κάπως έτσι. Θα πάμε αυτό λίγο πιο πάνω. Την έχουμε εδώ και τώρα πάμε να βάλουμε τη στολή του κατάδικου. Αυτή εδώ πέρα θα μπει κάπως έτσι στον Άξελ. Να την εφαρμόσουμε λίγο. Και πιστεύω είναι πολύ καλό. Και τώρα πάμε στο Liquify να φτιάξουμε λίγο εδώ το γιακά, γιατί δεν μου αρέσει έτσι πως είναι. Και πιστεύω είμαστε σε ένα καλό σημείο. Κοιτάξτε λίγο πως ήταν πριν και πως είναι τώρα. Είναι καλύτερο. Φαίνεται πιο αληθινό όλο. Τι άλλο να βάλουμε. Ο αριθμός είναι εδώ πέρα του Άξελ, οπότε το επόμενο βήμα είναι να βρούμε μια φυλακή. Έχω βρει τη φυλακή, θα τη βάλουμε εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα θα είναι το κελί του Άξελ και θα κάνουμε αντιγραφή και επικόλυση μέσα εδώ τον Άξελ. Θα το μικρύνουμε λίγο να φαίνεται λίγο πιο αληθινός. Εδώ. Τώρα το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να φτιάξουμε λίγο τον Άξελ εδώ πέρα, να τον ταιριάξουμε λίγο στο περιβάλλον του. Κάπως έτσι πιστεύω είναι καλά ο Άξελ. Πιο πιστικό μου φαίνεται. Έχουμε ταιριάξει λίγο το Άξελ με το περιβάλλον πίσω. Έχω σκεφτεί να του βάλουμε σε μια εφημερίδα δίπλα λίγο. Κάτι τέτοιο έχω σκεφτεί από Harry Potter. Και κοιτάξτε τώρα τι θα δημιουργήσουμε. Και το μόνο που πρέπει να γίνει είναι να βγάλουμε από εδώ αυτόν. Τον Σύρι και να βάλουμε τον Άξελ. Ο Σύριος φεύγει.
μόλις έφυγε, και στη θέση του φυσικά θα έρθει ο Axel. Για να δούμε πώς θα δείξει. Ορίστε ο Axel. Νάτος. Αλφαδιασμένος. Έτοιμος. Απλά πρέπει να φτιάξουμε λίγο. Έτοιμη, φελέκει ο Axel. Να φτιάξουμε λίγο, να το ταιριάξουμε λίγο με την εφημερίδα. Γιατί είναι άλλο χρώμα η εφημερίδα, άλλο χρώμα η φωτογραφία. Θα δεις, θα δεις. Πιστεύω είναι στα μέτρα μας. Just στα μέτρα μας. Και πιστεύω εδώ είμαστε έτοιμοι. Περίπου. Να βάλουμε λίγο σκιά. Και τώρα πέδες είμαστε έτοιμοι πιστεύω. Αυτό είναι το Photoshop μας για το Axel. Να του στείλουμε τη φωτογραφία αυτή τη στιγμή. Και άμα απαντήσει και το προλάβουμε σε βίντεο, πολύ απλά θα το βάλω μέσα. Αν το προλάβω θα κάνουμε μια ανάρτηση στο Instagram. Κάτι τέτοιο θα δείτε. Ακολουθήστε με λοιπόν στο Instagram κάτω στην περιγραφή και εμένα και το Βάγιο. Το επόμενο θύμα μας για σήμερα είναι ο Πάνος Dent και έχω σκεφτεί πάλι κάτι υπέροχο και εκεί πέρα και ελπίζω να βγει όπως το έχω σκεφτεί. Ένα υπέροχο προφίλ από το φίλο μας τον Πάνο και έχω βρει μία αυτή εδώ πέρα. Αυτή μου κίνησε το ενδιαφέρον και θα πάμε να την κατεβάσουμε και να αρχίσουμε λίγο να δείτε τι θα κάνουμε. Νομίζω τι θα κάνουμε. Usain Bolt. Όχι. Θα μπορούσε. Όχι, κάτι άλλο, πιο τρελό. Πιο τρελό. Και θα πάρουμε πάλι τον Πάνο εδώ πέρα έτσι όπως τρέχει. Με ένα μαγικό τρόπο, πολύ γρήγορο. Και είμαστε πιστεύω έτοιμοι, κάνουμε λίγο τις στρώσεις γύρω γύρω να τις κάνουμε πιο ομαλές, να μην φαίνεται αυτό το πράγμα και επιστρέφω. Και έχουμε τον Πάνο εδώ κομμένο, όσο καλύτερα γίνεται. Βλέπετε η διαφορά και έχω σκεφτεί κάτι πολύ καλό, οπότε πάμε να δούμε τι έχω σκεφτεί. Dinosaur, δεινόσαυρος. Να βρούμε ένα δεινόσαυρο να τρέχει κάπως. Αυτός εδώ. Πιστεύω είναι ο κατάλληλος αυτός. Jurassic World και να βρούμε μια φωτογραφία έτσι με το τοπίο εκεί στο, στην ταινία. Βρήκαμε το φόντο μας, οπότε το ανοίγουμε. Είναι το dinosaur αυτό εδώ πέρα, κάτσε λίγο. Ναι. Και απλά θα βάλουμε τον Πάνο μέσα. Θα τον γυρίσουμε να τρέχει προς αυτή την κατεύθυνση. Run forest. Θα τον βάλουμε κάπου εδώ. Δεν ξέρω κατά πόσο θα βγει, άμα βγει καλό. Πιστεύω εδώ είμαστε καλά. Θα βάλουμε στα πόδια του Πάνου το motion blur να θολώσει λίγο, να πάει όπως είναι. Θα φαίνεται σαν να τρέχει. Σαν να τρέχει δηλαδή, να μην πιάσουμε την κίνηση ακριβώς. Ορίστε, τα πόδια του σαν να τρέχουνε. Καλός, καλός, καλός. Πολύ καλός. Και ο δεινοσαυράκης ο Σάκης μπήκε μέσα στον κόσμο του Πάνου. Ωραίος. Θα κάνουμε και αυτό εδώ πέρα το, τα blur στα πόδια του δεινόσαυρου. Και είμαστε καλά και εδώ πέρα πιστεύω. Και είμαστε σε αυτό το βήμα, κάπου εδώ πέρα, ο Πάνος τρέχει. Τώρα το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε εδώ πέρα, να φτιάξουμε λίγο με τα levels πάλι τον δεινόσαυρο και τον Πάνο, να το ταιριάξουμε στο περιβάλλον. Πριν, μετά, πριν, μετά. Έχουμε ταιριάξει λίγο τα χρώματα. Το μόνο που μένει τώρα να κάνουμε λίγο ακόμα διορθώσεις. Αυτό. Και να βρούμε το logo από την ταινία. Αυτό θα είναι το εξώφυλλο της νέας ταινίας Jurassic World. Ορίστε, το βρήκαμε κιόλας. Και αυτό πιστεύω είναι το Photoshop με τον Πάνο Dent. Τον κυνηγάει ένας δεινόσαυρος στην ταινία Jurassic World και αυτό είναι το νέο εξώφυλλο της ταινίας του 2020 όταν θα βγει. Θα το στείλω και στην εταιρεία παραγωγής του Jurassic Park, Jurassic World, όλες αυτές τις σειρές. Να το στείλουμε στον Πάνο ή στον... Θα το στείλουμε στον Πάνο ή στο... ή στον David Brad, πώς τον λένε. Δεν ξέρω, θα δούμε. Στον Πάνο θα το στείλουμε αρχικά γιατί ο άλλος είναι σίγουρο ότι θα... δεν θα μας απαντήσει. Και αυτό παιδιά είναι το φωτοσαπάκι με τον Πάνο τελειωμένο, ωραίο, μια χαρά. Κυνηγάει ο δεινόσαυρος στον Πάνο. Πάμε να το στείλουμε και στον Πάνο. Και άμα απαντήσει, το βάζουμε εννοείται μέσα. Η
Η επόμενη προσπάθειά μας θα είναι ο Solidius ή αλλιώς Legit Gaming GR ή αλλιώς Γιάννης. Και θα πάρουμε αυτή εδώ πέρα την πρώτη φωτογραφία. Και όπως λέει ο Γιάννης εδώ πέρα, κάτι τέτοιο θα είχε αντικρίσει ο Neo αν η εταιρεία παραγωγής του Matrix δεν είχε αρκετό budget για το Morphea. Οπότε θα πάμε να βάλουμε στη θέση του Morphea τον Γιάννη. Επειδή κάθεται, όπως λέει ο Βάγιος, και κάθεται και στη φωτογραφία σε μια καρέκλα. Και θα βάλουμε αυτή εδώ πέρα, όπως είπε και ο Βάγιος. Ανοίγουμε το Morphea αρχικά και θα κόψουμε το περίγραμμα του κεφαλιού του. Δεν ξέρω πώς θα βγει το Solidius, τα άλλα τα δύο πιστεύω έχουν βγει αρκετά καλά. Τι λες? Κόψαμε το Morphea κάπως. Και στη θέση του λοιπόν θα μπει ο Solidius, που είναι αυτή εδώ πέρα η φωτογραφία του. Θα πάρουμε το κεφαλάκι του Γιάννη, που έχει τις γωνίες του, που έχει τα πάντα του. Το μικραίνουμε λίγο να έρθει στα ίσα του. Εντάξει, είναι πολύ απλό πιστεύω. Αυτό νου, ναι. Πολύ απλό. Σε σχέση με τα προηγούμενα που έκανε. Δεν θέλω να πάρω λίγο τις άλλες παλιότερες εικόνες του, γιατί τις έχει κάνει ο Αλεκούν και θα λέτε αντιγράφεις. Ενώ με τις προηγούμενες έχω κάνει κάτι δικό μου, πιστεύω. Κάπου εδώ. Και κάπου εδώ. Μπορεί να θέλει να κάνεις και τα χέρια του, να αλλάξεις το χρώμα. Όχι ρε, θα φτιάξω το κεφάλι, αλλάξουμε χρώμα. Τώρα, μη δεν αργούμε. Το μόνο που μένει πιστεύω τώρα αυτή τη στιγμή είναι να φτιάξουμε λίγο τη φωτεινότητα. Ωραίο δείχνει. Φάση έχει. Έχει πλάκα. Αλλά τα άλλα έχει πιο φάση, δεν ξέρω. Και τα άλλα καλά ήτανε, αρκετά καλά. Ωραία, είμαστε πάρα πολύ καλά. Και εννοείται πως θα βάλουμε το Matrix. Λόγο. Ναι ρε φίλε. Βρήκαμε και την και τα γράμματα. Γιάννη, μην μπει στον κόπο, σε φτιάχνω εδώ πέρα που ήθελε στην Κιάνου. Στο. Το Morphea, που ήθελε στο Morphea. Ρε το όνομα του πρώτον σύμβαζα πάνω. Και βάλουμε και ένα glow γύρω γύρω. Είχαν κάτι τέτοιο μπλε. Οπότε κάτι τέτοιο. Και ο Solidius πιστεύω είναι έτοιμος. Όχι έτοιμος, πανέτοιμος. Πανέτοιμος. Τελικές διορθώσεις. It's ready. Solidius. Matrix. Αριστούργημα. Πιστεύω είναι καλύτερα από τα προηγούμενα. Masterpiece. Dinosaur. Έχουμε κάνει μέχρι στιγμής Axel. Δεινόσαυρο. Και τώρα κάνουμε τον Γιάννη. Και μένει ένας τελευταίος που θα κάνουμε σε λίγο. Αποθηκεύουμε, στέλνουμε και σε αυτή στο Γιάννη και συνεχίζουμε στον επόμενο. Και το τελευταίο μας σήμα είναι ο Mr. Antoine, ο Αντώνης X0007. Έχω βρει μια παλιά φωτογραφία του. Αρκετά παλιά, χειμωνιάτικη, φετινή, περσινή. Είναι αυτή εδώ πέρα. Είναι του 18, 19. Και λέει τι εννοείται δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Και θα του βάλουμε κάπου που θα κάνει κρύο όντως. Η δύναμη του Photoshop. Η δύναμη του Photoshop. Ορίστε ο Αντώνης. Θα πάρουμε πάλι τον Αντώνη εννοείται. Μας κάνει τη δουλειά πιο εύκολη γιατί έχει κάνει blur. Έχει τραβήξει επαγγελματική φωτογραφία ο Αντώνης. Οπότε πολύ πιο εύκολη δουλίτσα. Μία τρίχα περίσσεψε μόνο απ' έξω. Οπότε πιστεύω δεν ενοχλεί τόσο αυτό. Και είμαστε έτοιμοι. Τον κόψαμε κιόλας. Κάνουμε πάλι το περίγραμμα. Αν και δεν χρειάζεται τόσο εδώ πέρα στην περίπτωση του Αντουάν. Ορίστε είμαστε έτοιμοι. Φεύγει το παλιό. Μένει το νέο. Και πού να τον πάμε τον Αντώνη να κρυώνει. Άλπις. Ανοίγουμε λοιπόν το τοπίο μας. Το οποίο είναι αυτό. Κάτσε λίγο. Ctrl C, Ctrl V. Ο Αντουάν μέσα. Τον κόβουμε και δεν έχει τελειώσει εδώ πέρα εννοείται. Θα βάλουμε και λίγο χιονάκι. Αλλά ρε αφού δεν έχει συνεχώς.
παρατήρηση του Βάγιο είπε ότι δεν έχει σύννεφα και δεν μπορεί να χιονίσει. Ναι, ρε μαλάκα. Εντάξει. Γνώμη σου. Διορθώνεται αυτό πολύ εύκολα, μα ξέρεις. Βάει σύννεφα. Θα βάλουμε σύννεφα, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Α, το. Το πετύχαμε και δεν φαίνεται διαφορά. Παρατήρηση του Βάγιο να βάλουμε σύννεφα. Θα έπρεπε. Θα έπρεπε. Ωραία είμαστε, πιστεύω. Το μόνο που λείπει να παίξουμε πάλι λίγο με τα χρώματα. Και εδώ πιστεύω είμαστε πάρα πολύ καλά. Απλό όμως. Δεν σκέφτηκα κάτι καλύτερο για εδώ πέρα. Καλό όμως. Πολύ καλό. Το κάνουμε export και αυτό λοιπόν. Και το στέλνουμε και αυτό στον Αντώνη. Στείλαμε και στον Αντώνη λοιπόν. Έχουμε στείλει Axel πάνω, legit και Αντώνη. Και περιμένουμε απάντηση άμα προλάβουμε. Άμα στείλουν εγκαίρως. Έχει καλώς άλλος. Σε ανάρτηση στο Instagram που σας είπα να με ακολουθήσετε. Και εμένα, καθώς και το Βάιο. Αυτά ήταν τα 4 photos όπως βλέπετε εδώ πέρα στις οθόνες σας. Ένα πρώτο του Axel, αρκετά καλό. Δεύτερο του Πάνου με το Jurassic World. Τρίτο του Solidius με το Matrix και το Morphea. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι iconic. Αυτό είναι ωραίο. Δεν μου άρεσε όσο στην αρχή, αλλά τώρα όσο το βλέπω. Και το Αντώνη, απλό. Το Αντώνη το πιο απλό από όλα. Δεν είχε τόσο φαντασία, ενώ αυτά τα τρία είχε πάρα πολύ φαντασία. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε την εγγραφή, άμα είστε καινούργιοι και μείνατε μέχρι αυτή τη στιγμή. Πατήστε και το καμπανάκι γιατί, γιατί βοηθάει να σε έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβαίνει νέο βίντεο. Κάντε like στο βίντεο και κάτω στην περιγραφή θα βρείτε διάφορα πραγματάκια που απαντάνε σε μερικές ερωτήσεις σας. Οπότε ρίξτε μια ματιά και εκεί πέρα. Κάτω είναι, στην περιγραφή είναι και το Instagram δικό μου και του Βάιου να μας ακολουθήσετε. Καθώς εδώ τριγύρω μου θα πεταχτούν και διάφορα βίντεο, μπορείτε να τα τσεκάρετε. Και αυτά από εμάς τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Αντίο.